Κυρίες και κύριοι, φέτος στην Ανάσταση μην αρκεστείτε στις τυπικές παραδοσιακές κροτίδες για να αναζωπυρώσετε τα χαρμόσυνα νέα της Αναστάσεως. Εμπιστευτείτε την κρίση των ειδικών που θα σας προμηθεύσουν με την τελευταία λέξη της πύρινης μόδας. Δείτε τι ακριβώς εννοούμε στο βίντεο που ακολουθεί. Sunday, Monday, happy days. Tuesday, Wednesday, happy days. Εντάξει κύριοι, είπαμε, όχι τυπικότητες. Αλλά μην το παρακάνετε, γιατί μετά υπάρχει ο κίνδυνος, εκτός από τον Ιούδα να κάψετε και τους υπόλοιπους πιστούς. Εάν προτιμάτε αυτοσχέδιους μηχανισμούς, προμηθευτείτε εύφλεκτα υλικά όπως μπαρούτι, πυρίτιδα, ινόπνευμα, βενζίνη, νητρογλυκερίνη και ούτω καθεξής και τοποθετήστε τα στο προσεκτικά επιλεγμένο δοχείο που θα αποτελέσει το περίγραμμα του βεγγαλικού. Στη συνέχεια, βρείτε μια απομονωμένη περιοχή μακριά από τον πολιτισμό για να μην κινήσετε υποψίες και αν χρειαστεί διώξτε τους ανεπιθύμητους περαστικούς. Πάντα διακριτικά. Επειδή τα πυροτεχνήματα, όπως και να το κάνουμε, είναι μια ρυψοκίνδυνη υπόθεση ακόμη και για τους μέτρες είδους, φροντίστε να σκάψετε μια αρκετά βαθιά τρύπα για να θάψετε το πυροτέχνημά σας. Τώρα χρειάζεται να ενώσετε ένα φυτίλι ή καλώδιο με τη βοήθεια του οποίου θα πυροδοτήσετε το βεγγαλικό από ασφαλή απόσταση. Θυμηθείτε όμως, το μήκος του καλωδίου φυτιλιού πρέπει να είναι ανάλογο της αναμενόμενης ακτίνας δράσεως του πυροτεχνήματος. Συγχαρητήρια! Επιτέλους τα καταφέρατε! Τώρα δεν μένει παρά να ενώσετε το καλώδιο με τον πυροκροτητή, ελέγξτε την ώρα σας και πυρ καταβούληση!